Είναι βράδυ αργά. Μου γνέφεις να έρθω. Πώς να έρθω? Εκεί χρειάζονται φτερά ή να έχω το άρμα κάποιου ένσαρκου αγγέλου. Εδώ είναι βράδυ αργά και είμαι πάλι ασθενής, δηλητηριασμένος από τη λογοτεχνία. Έχω συμπτώματα βαριά των αναμνήσεων. Πάλι Τετάρτη ξημερώνουν τα φεγγάρια. Χιονίζει, ξημερώνουν πάνω από τους γέροντες γαλάζιους